Σαν σήμερα. 7 Δεκεμβρίου 1971. Το πρωτόκολλο και η συμφωνία της Άγκυρας μεταξύ της Τουρκίας και της Ελλάδας. Ήδη από το 1969 η δικτατορική κυβέρνηση των Αθηνών είχε έλθει σε διαπραγματεύσεις με την Άγκυρα για τη διευθέτηση της συνοριακής γραμμής του Εύρου και την τοποθέτηση οροσίμων. Οι διαπραγματεύσεις αυτές ήταν αναγκαίες λόγω της μεταβολής της κήτης του ποταμού. Έτσι σαν σήμερα πριν από 52 χρόνια υπογράφθηκε το πρωτόκολλο περί συντήρησης των οροσίμων και η συμφωνία περί πρόληψης και διευθέτησης των μεθοριακών επεισοδίων με επικεφαλής της ελληνικής διπλωματικής ομάδας τον Πέτρο Μολυβιάδη. Κοινός τόπος και των δύο πλευρών ήταν η επιτόπου επίλυση όλων των μεθοριακών ζητημάτων μέσω 3 μεικτών επιτροπών. Μέχρι σήμερα η τουρκική εθνοσυνέλευση δεν έχει επικυρώσει το πρωτόκολλο του 1971, όπως και άλλα 4 των προηγουμένων ετών. Η συμφωνία του 1971 επικυρώθηκε από την τουρκική εθνοσυνέλευση και την ελληνική βουλή το 1979. Αν και η τουρκική πλευρά ποτέ δεν αντάλλαξε τα σχετικά όργανα επικύρωσης, η συμφωνία του 1971 είναι de facto σε ισχύ. Ο Εύρος παραμένει μια ζώνη εντάσεων, δίχως όμως να τίθεται ζήτημα αμφισβήτησης της συνοριακής γραμμής. Μία συνήθις τακτική της Τουρκίας για την πρόκληση εντάσεων είναι να αφήνει κοπάδια ζώων εκτροφής να εισέρχονται στην ελληνική επικράτεια για να παρατηρεί τα αντανακλαστικά αντίδρασης της ελληνικής πλευράς. Η πρώτη μεγάλη ένταση δημιουργήθηκε στις 19 Δεκεμβρίου του 1986 στο Πέπλο Φερών. Εκείνο το πρωινό η ελληνική περίπολο συνάντησε την αντίστοιχη τουρκική, που βρισκόταν στην αντίπερα όχθη του ποταμού. Μέλος της ελληνικής φρουράς ήταν και ο στρατιώτης Ζήσης Καραγωγός, ο οποίος στον πολιτικό του βίο είχε ζήσει ως μετανάστης στη Γερμανία και είχε μάθει την τουρκική γλώσσα από τις συναναστροφές του με τους εκεί Τούρκους μετανάστες. Για κακή του τύχη ο Καραγώγος αντίκρισε έναν παλιό του Τούρκο φίλο στην αντίπερα όχθη. Χωρίς δεύτερη σκέψη άφησε το όπλο και το κράνος του και κινήθηκε προς την τουρκική πλευρά για να τον χαιρετήσει. Τότε Τούρκοι στρατιώτες τον πυροβόλησαν δίχως προειδοποίηση. Ο Καραγώγος δέχθηκε 5 σφαίρες και ξεψύχησε λίγο αργότερα. Ακολούθησε ανταλλαγή πυρών μεταξύ των δύο περιπόλων, που σκοτώθηκαν 2 Τούρκοι στρατιώτες και τραυματίστηκε ένας Έλληνας. Μία ευτυχώς ανέμαχτη περίπτωση ένταση σημειώθηκε τον Μάρτιο του 2008, όταν κατά λάθος 2 Έλληνες στρατιωτικοί βρέθηκαν σε τουρκικό έδαφος και συνελήφθησαν, αλλά απελευθερώθηκαν 5 μήνες αργότερα. Η πλέον πρόσφατη και μεγάλης διάρκειας ένταση στον Εύρο έλαβε χώρα τον Φεβρουάριο του 2020, που κράτησε 3 μήνες. Τότε η Τουρκία προώθησε χιλιάδες παράνομους μετανάστες προς την ελληνική μεθόριο εκβιάζοντας την είσοδό τους στην Ελλάδα. Η Τουρκία δεν τήρησε μία σειρά των προβλεπόμενων υποχρεώσεών της όπως αυτές απορρέουν από τη Συμφωνία του 1971. Αν και βάσει της παραγράφου 2 του άρθρου 2 της συμφωνίας αυτής οι τουρκικές αρχές όφυλαν να παρεμποδίσουν την απόπειρα παράνομης εξόδου των μεταναστών, αυτές την υποκίνησαν. Επιπλέον στα επεισόδια συμμετείχαν και Τούρκοι, παραβιάζοντας τον όρο της παραγράφου 3 του άρθρου 2 της ίδιας συμφωνίας. Επιπροσθέτως η τουρκική φρουρά προέβη σε προκλητικές ενέργειες, προξένησε πυρκαγιά που επεκτάθηκε και στην ελληνική επικράτεια και έμεσα ευθύνεται για τον τραυματισμό δεκάδων μεταναστών που προσπάθησαν να διέλθουν τον ποταμό, παραβιάζοντας τους όρους των παραγράφων 5, 6 και 12 αντιστοίχως του άρθρου 2 της ίδιας συμφωνίας, καθώς και του άρθρου 3. Στα επεισόδια του 1986, του 2018 και του 2020 η Ελλάδα δεν κινητοποίησε τις 3 μεικτές επιτροπές για την επίλυση των επεισοδίων ως όφιλε, ούτε προέβη σε μονομερή καταγγελία παραβίασης της συμφωνίας, ούτε επέδωσε μονομερές πρακτικό στο έτερο μέρος, όπως προβλέπεται από την παράγραφο 4 του άρθρου 10 της συμφωνίας. Ωστόσο στην περίπτωση του 2020 η Ελλάδα κέρδισε μια σημαντική διπλωματική νίκη σε βάρος των τουρκικών τακτικισμών αναδεικνύοντας ένα τοπικό μεθοριακό επεισόδιο σε ευρωπαϊκό ζήτημα.